μαλλιά Αγγέλου. Έχετε κοιτάξει ποτέ τον ουρανό τη νύχτα? Α, τι όμορφα που λάμπουν τα αστέρια. Και υπάρχουν τόσα πολλά αστέρια, τα περισσότερα άγνωστα σε εμάς εδώ κάτω στη γη. Αυτό είναι ένα αστέρι που πέφτει ή πτάμενος δίσκος? Γεια σας, χαιρετώ. Εγώ είμαι ένας άγγελος, γεννημένος από ένα αστέρι. Μάλιστα από ένα αστέρι. Τώρα όμως φεύγω. Πηγαίνω στη γη γιατί θέλω να βρω φίλους. Γεια σας, γεια σας. Ζούγκλα εκεί πέρα. Και πόσα πολλά ζώα έχει. Γεια σας ζωάκια. Βλέπω και ένα μικρό παιδάκι. Ας πάω πρώτα εκεί να το δω από κοντά. Γεια σου ζεύρα. Ξέρεις, εγώ δεν έχω καθόλου φίλους. Μήπως θα ήθελες να γίνουμε φίλοι? Τι κρίμα που έφυγε. Κι εγώ που ήθελα τόσο πολύ ένα φίλο. Το καημένο το αγοράκι κλαίει. Κάτι πρέπει να κάνω. Δεν μπορώ να το αφήσω μόνο του. Αναρωτιέμαι πού να πηγαίνει. Θα τον ακολουθήσω. Γεια σας ζωάκια. Μη φεύγεις, στάσου. Γιατί? Δεν είμαι τόσο απέσιος κι όμως κανένας δεν με θέλει. Ίσως επειδή είμαι άνθρωπος. Πόσο θα ήθελα να βρω ένα φίλο. Κανένας δεν με θέλει όμως. Κανένας. Άντε, τι κατάσταση. Πώς τολμάς να με ενοχλείς την ώρα που ονειρεύομαι. Άντε δρόμο από εδώ, δρόμο. Σταμάτα λιοντάρι. Πάρε και φάει αυτό εδώ. Πολύ νόστιμο. Και ο ώρας μεσές, κι άλλο μεσές θέλω, κι άλλο μεσές, φάρε κι άλλο μεσές, κι άλλο. Έτσι μπράβο, άντε ησύχασες τώρα. Μα πού πήγε το παιδάκι? Έφυγε. Πού να πήγε? Γεια σας πουλιά, μήπως είδατε ένα αγόρι? Ναι, έκλαιγε εκεί πέρα στο ποτάμι. Έλα να σου δείξω. Ευχαριστώ. Αγοράκι, γιατί κλαις, πες μου, γιατί κλαις? Μη φεύγεις, μείνε εδώ σε παρακαλώ. Μα μη φεύγεις. Μα γιατί μένεις και δεν φεύγεις? Γιατί, μήπως θα έπρεπε να φύγω? Πες μου. Αφού όλοι φεύγουν από μένα αμέσως, όλοι. Μα γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί είμαι μόνος μου και θέλω να έχω φίλους, αλλά δεν μπορώ να βρω. Α, κατάλαβα. Κλαις λοιπόν επειδή δεν μπορείς να βρεις φίλους. Έτσι δεν είναι? Τώρα σταμάτα να κλαις. Όταν σταματήσεις να κλαις και γίνεις λίγο πιο χαρούμενος, τότε σίγουρα θα βρεις πολλούς φίλους. Θα βρω. Έχω μια πολύ ωραία ιδέα. Δοκιμάζουμε κάτι? Το βλέπεις αυτό εδώ? Μάντεψε τι είναι. Φαίνεται περίεργο, Είμαι άγγελος και μπορώ να κάνω ό,τι φανταστείς. Θεούλη μου. Και τώρα, 1, 2, 3. Ένα αγγελικό τροχόσπιτο. Και τώρα θα σε μάθω πώς να φτιάχνεις νόστιμο κινέζικο φιδέ. Αλήθεια? Ωραία θα είναι, πόσο θα ήθελα να μάθω. Εσύ μονάχα θα κοιτάς. Φαγητό. Από εδώ. Φαγητό. Ελάτε όλοι εδώ. Θα σας προσφέρουμε ωραίο κινέζικο φιδέ.
κόσμος φοβολάει. Δεν θέλετε να φάτε ωραίο κινέζικο φιδέ, Άγγελε, δεν τους νοιάζει καθόλου. Μην απογοητεύεσαι τόσο εύκολα, Σικου-Σίκου. Χαμογέλασε σε όλους και να δεις που θα έρθουν αμέσως. Να κοίτα τώρα. Ακούστε με! Ο Σικου-Σίκου δεν θα ξανακλάψει αν γίνετε φίλοι του. Ελάτε να δείτε τι έφτιαξε. Θέλετε να φάτε ωραίο κινέζικο φιδέ και να γίνουμε και φίλοι? Αν θέλετε, ελάτε να μπείτε ένας-ένας στη σειρά. Ελάτε, ελάτε. Εγώ είμαι πρώτος. Εγώ δεύτερος. Ελάτε! Μπείτε στη σειρά! Ένας-ένας! Μη σπρώχνεις, λιοντάρι, με τη σειρά σου είπαμε! Συγγνώμη, αλλά είναι παλιά Σικου-Σίκου, γρήγορα το φιδέ! Είναι όλα έτοιμα, Άγγελε. Είναι 10 μπολ με φιδέ. Τι ωραίος φιδές. Δεν έχω ξαναφάει κινέζικο φιδέ. Μπράβο, Σικου-Σίκου. Πολύ χαίρομαι που σας αρέσει. Θα φτιάξω κι άλλο κινέζικο φιδέ. Κι άλλο όσο θέλετε. Ωραία λοιπόν, όλοι τους φαίνονται χαρούμενοι τώρα. Μπορώ να έχω άλλο ένα διπλό. Άλλο ένα διπλό σας παρακαλώ. Ναι, θα φτιάξω ένα special πιάτο για σένα. Αυτό είναι μονάχα για σένα. Το μεγάλο το μπελάκι με το ωραίο φιδεδάκι. Τι ωραίο φιδεδάκι. Σ' αγαπώ πολύ, Σικου-Σίκου. Πολύ χαίρομαι, Σικου-Σίκου. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που τώρα μπορώ να έχω τόσους πολλούς φίλους. Θα σου δώσω αυτό το ενθύμιο για τη φιλία μας. Το θέλεις? Να, φόρεσέ το. Ευχαριστώ. Είναι ακριβώς σαν το δικό σου, Άγγελε. Σας ευχαριστώ. Είναι ώρα να πηγαίνω, Σικου-Σίκου. Γιατί? Τώρα απόκτησες πολλούς φίλους, Σικου-Σίκου, και δεν είσαι πια μονάχος γι' αυτό. Ναι, και θα τους μαγειρεύω ένα σωρό ωραίο κινέζικο φιδέ. Καλή τύχη! Γεια σου, καλέ Άγγελε. Καλή τύχη! Τι μπορώ να κάνω όταν θα θέλω να σε ξαναδώ, Άγγελε, Θα είμαι πάντα στον ατμό του ζεστού φιδέ. Εκεί θα με βλέπεις, Σικου-Σίκου. Γεια! Αλήθεια, θα σε βλέπω, Άγγελε, κάθε φορά που θα τρώω φιδέ. Θα ξανασυναντηθούμε. Γεια σου, γεια! Γεια σου. Αντίο! Είδες, ο Σικου-Σίκου έχει τώρα πολλούς καλούς φίλους. Όταν νιώθετε μόνοι, κοιτάξτε τον ατμό του φιδέ. Εκεί θα δείτε τον καλό άγγελο να σας χαμογελάει.